Μακάρι όλοι και εγώ μαζί να βάλουμε τα δυνατά μας και στο τέλος να βγούμε νικητές. Επειδή είμαστε γεννημένοι για τα δύσκολα, ότι μετά από μια καταιγίδα έρχεται ο ήλιος. Και ο ήλιος είναι πολύ δυνατός και σήμερα πάμε για να πατήσουμε. Πάμε για να κάνουμε το δικό μας ερί. Πιστεύω ότι ο πάγκος σήμερα θα είναι φωτιά. Καλησπέρα παιδιά και καλωσορίσατε σε ένα ακόμα αγώνισμα ασυλίας. Σήμερα όμως έχουμε και κάτι ακόμα. Μαζί με την ελληνική ομάδα θα αγωνιστεί η Κατερίνα Δαλάκα. Θα φτάσει πρώτη, η Κατερίνα έχει επιστρέψει στο Survivor. 2-3, Κατερίνα! Και ερχόμαστε στον αγώνα που όλοι θέλουμε να παρακολουθήσουμε σήμερα. Η Κατερίνα επέστρεψε. Survivor Ελλάδα-Τουρκία, αύριο στις 9 το βράδυ, στο Sky.